Ακολουθεί μια πρακτική στην οποία θα δοκιμάσουμε να μείνουμε για κάποιο χρονικό διάστημα με κάτι που μας δυσκολεύει. Ακούστε προσεκτικά τις οδηγίες και προσπαθήστε να τις ακολουθήσετε όσο καλύτερα μπορείτε, αλλά επίσης είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη το πώς είστε αυτή τη στιγμή, έτσι ώστε να αποφασίσετε κατάλληλα τι θα είναι βοηθητικό για εσάς στη διάρκεια αυτής της πρακτικής. Να θυμάστε να δείχνετε καλοσύνη και ευγένεια προς τον εαυτό σας και να κάνετε ό,τι χρειάζεται για να τον φροντίσετε καλύτερα. Όποτε είστε έτοιμοι, επιτρέψτε στα μάτια να κλείσουν και βρείτε μια θέση που θα σας δίνει την αίσθηση της άνεσης και της υποστήριξης. Η σπονδυλική στήλη όρθια, αλλά όχι άκαμπτη, η ώμη χαλαρή. Βρείτε τη δική σας άγκυρα και εστιάστε εκεί την προσοχή σας. Ίσως είναι τα πέλματα των ποδιών, τα χέρια, τα καθιστικά οστά ή οτιδήποτε άλλο. Εστιάστε εκεί την προσοχή σας στο ασφαλές μέρος σας, στο οποίο μπορείτε πάντα να επιστρέφετε όποτε το χρειάζεστε και όποτε το έχετε ανάγκη. Σε αυτό το σημείο ορίστε συνειδητά την πρόθεσή σας για αυτή την πρακτική που είναι το να είστε πρωτίστως ευγενικοί προς τον εαυτό σας και να του δείξετε καλοσύνη όσο καλύτερα μπορείτε. Στρέφοντας τώρα την προσοχή στις αισθήσεις που δημιουργούνται από την αναπνοή, επιλέγοντας ίσως ένα μέρος του σώματος όπου η αναπνοή κάνει ιδιαίτερα αισθητή την παρουσία της, επιτρέψτε στην προσοχή σας να σταθεί για λίγο εκεί. Ίσως στα ρουθούνια, το πίσω μέρος του λαιμού, το στήθος, την κοιλιά. Χωρίς να υπάρχει ανάγκη να ελέγξετε την αναπνοή σας με οποιονδήποτε τρόπο. Επιτρέψτε στο σώμα να αναπνέει στο ρυθμό της φυσικής αναπνοής του, συντονίζοντας την προσοχή σας σε όλη τη διάρκεια της εισπνοής, σε όλη τη διάρκεια της εκπνοής. Οι αισθήσεις από την αναπνοή μπορεί να είναι σχεδόν ανεπαίσθητες. Έτσι, δοκιμάστε να τις πλησιάσετε πολύ κοντά με την προσοχή σας. Παρατηρήστε με ενδιαφέρον τις λεπτομέρειές τους. Απολαύστε την αναπνοή. Και όποτε παρατηρήσετε ο νους σας έχει περιπλανηθεί, μακριά από την αναπνοή, απλώς αναγνωρίστε το. Αναγνωρίστε που πήγε. Και στη συνέχεια, πολύ μαλακά, πολύ ήπια, επιστρέψτε τον πίσω. Όσες φορές και αν περιπλανηθεί ο νους, η αναπνοή είναι πάντα εδώ διαθέσιμη για να επιστρέφει πίσω σε αυτή. Μία άγκυρα στο παρόν και σε αυτή τη στιγμή. Συντονίζοντας την προσοχή σας στη διεργασία της αναπνοής, εκτιμώντας και απολαμβάνοντας την αναπνοή. Κάθε εισπνοή μια καινούργια αρχή. Κάθε εκπνοή μια απελευθέρωση, μια αποδέσμευση. Μόνο αυτή η στιγμή, μόνο αυτή η αναπνοή. Διατηρώντας επαφή μόνο με αυτή την εισπνοή, μόνο με αυτή την εκπνοή, τώρα διευρύνετε και ανοίξτε την προσοχή στις αισθήσεις από ολόκληρο το σώμα ως σύνολο. Ξεκινώντας να παρατηρείτε τις αισθήσεις από τα πέλματα, τα καθιστικά οστά, τα χέρια, αποκτώντας μία αίσθηση του χώρου που το σώμα σας καταλαμβάνει, αποκτώντας αίσθηση των εγκινήσεων που κάνει το σώμα ενώ αναπνέει, εκτιμώντας το γεγονός ότι έχετε ένα σώμα που μπορεί να αναπνέει και να αισθάνεται όπως κάνει ακριβώς αυτή τη στιγμή. Ανοίγοντας και προσλαμβάνοντας συνηθισμένες καθημερινές αισθήσεις, κάποιες πιο προφανείς, άλλες περισσότερο ανεπαίσθητες. Κατοικώντας μέσα στο σώμα όπως κατοικείτε μέσα στο σπίτι σας. Το σώμα, το σπίτι σας. Ίσως υπάρχουν μέρη του σώματος που τα νιώθετε ευχάριστα. Προσλαμβάνετε από αυτά μία αίσθηση ζεστασιάς και άνεσης. Ίσως θέλετε να δοκιμάσετε να παρατηρήσετε αυτές τις αισθήσεις με μεγαλύτερη προσοχή. Προσέξτε τις λεπτομέρειές τους.
Ευχαριστηθείτε ό,τι είναι ευχάριστο αυτή τη στιγμή στο σώμα και στη συνέχεια διευρύνετε και πάλι την προσοχή σας, ανοίγοντας την επίγνωση προς το σώμα, όπως κάθετε εδώ αυτή τη στιγμή αναπνέοντας. Κινηθείτε με συνειδητότητα. Η δεύτερη επιλογή είναι να επιτρέψετε συνειδητά στη δυσάρεστη αίσθηση να παραμείνει για λίγο μαζί σας στο σώμα, ενώ είστε πάντα συνδεδεμένοι με την αναπνοή ή με κάποια άλλη άγκυρα στο σώμα που θα σας βοηθήσει να παραμείνετε σταθεροποιημένοι, και απλώς παρατηρήστε πώς είναι το να μένετε μαζί με αυτή τη δυσάρεστη αίσθηση για λίγο χρόνο. Ίσως θέλετε να δοκιμάσετε να πλησιάσετε ακόμα πιο κοντά αυτή τη δυσάρεστη αίσθηση με την προσοχή σας, παρατηρώντας τις αισθήσεις που δημιουργεί, αναπνέοντας μαζί με αυτές τις αισθήσεις. Αντί να προκαλέσετε κάποια σύσπαση στην προσπάθειά σας να αμυνθείτε, μαλακώνοντας και ανοίγοντας τον εαυτό σας σε ό,τι είναι ήδη εδώ αυτή τη στιγμή, ξέροντας πάντα ότι έχετε τη δυνατότητα, όποτε το επιλέξετε, να απομακρύνετε την προσοχή σας από τις δυσάρεστες αισθήσεις και να επιστρέψετε στην αναπνοή ή τη δική σας άγκυρα, ή απλώς να επιστρέψετε στην αίσθηση του σώματος ως ενιαίου συνόλου, όπως κάθετε εδώ αυτή τη στιγμή απλώς αναπνέοντας. Και τώρα σας προσκαλώ να δοκιμάσετε να κάνετε το ίδιο, φέρνοντας στη θέση των αισθήσεων κάποια δύσκολη σκέψη ή κάποιο δύσκολο συναίσθημα. Δοκιμάστε να φέρετε σκόπιμα στο νου κάποιο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε αυτή τη στιγμή στη ζωή σας. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι πολύ μεγάλο, μια μικρή δυσκολία που σας ενοχλεί ή σας προβληματίζει σε μέτριο βαθμό. Φέρτε αυτή τη δυσκολία στο νου και παρατηρήστε τις σκέψεις και τα συναισθήματα που σας δημιουργεί. Αυτά τα δύσκολα συναισθήματα, επιτρέποντάς τους να είναι εδώ για λίγο, σταθεροποιώντας τον εαυτό σας στην άγκυρά σας, περιβάλλοντας τον εαυτό σας με καλοσύνη και φροντίδα, παρατηρώντας εάν οι δύσκολες σκέψεις και τα δύσκολα συναισθήματα επηρεάζουν με κάποιο τρόπο το σώμα. Κάνουν αισθητή την παρουσία του σε κάποιο μέρος του. Μπορεί να παρατηρήσετε αισθήσεις σύσπασης ή έντασης. Επιτρέψτε σε αυτές τις δυσάρεστες αισθήσεις να παραμείνουν για λίγο εδώ. Εάν οι αισθήσεις είναι πολύ έντονες, έχετε πάντα τη δυνατότητα να επιστρέψετε στο ασφαλές για εσάς μέρος σας, την άγκυρά σας. Αλλά αν είναι εντάξει για εσάς, τότε ίσως θέλετε να πλησιάσετε λίγο πιο κοντά αυτές τις δυσάρεστες αισθήσεις, παρατηρώντας τες με καλοσύνη και με ενδιαφέρον, αναπνέοντας μαζί με αυτές, παρά σφίγγοντας το σώμα σας για να προστατευτείτε. Ανοίγοντας και μαλακώνοντας τον εαυτό σας, ίσως λέγοντας από μέσα σας σιωπηλά «είναι φυσιολογικό». Επιτρέπετε να νιώθω έτσι. Μπορώ να μείνω για λίγο με αυτό το συναίσθημα, με αυτή τη δυσάρεστη αίσθηση. Προσπαθήστε περισσότερο να καταλάβετε το δυσάρεστο συναίσθημα, τη δυσάρεστη αίσθηση, παρά να τα διώξετε. Επιτρέψτε τους για λίγο να είναι εδώ, για λίγο. Ξέροντας ότι πάντα έχετε την επιλογή να απομακρύνετε την προσοχή από τη δυσάρεστη αίσθηση και να επιστρέψετε με ασφάλεια στην άγκυρά σας ή απλώς να επιστρέψετε στην αίσθηση του σώματος ως συνόλου, όπως κάθετε αυτή εδώ τη στιγμή αναπνέοντας. Συνεχίστε να διερευνάτε ό,τι σας δυσκολεύει και να επιστρέφετε πίσω στην άγκυρά σας όποτε το χρειάζεστε, επιλέγοντας ό,τι είναι κατάλληλο για εσάς αυτή τη στιγμή, φροντίζοντας τον εαυτό σας, καθώς επεξεργάζετε τη δυσκολία αυτή με το συγκεκριμένο τρόπο. Επιστρέψτε πίσω στο σώμα ως ενιαίο σύνολο, αγκαλιάζοντας τον εαυτό σας με καλοσύνη και με φροντίδα, όπως βρίσκεστε ακριβώς αυτή τη στιγμή εδώ, νιώθοντας
και αναπνέοντας.